Καλησπέρα, καλησπέρα. Γουίζορο εδώ πέρα με πολλά κεφάκια πάλι σήμερα και αυτό θα είναι το τέταρτο επεισόδιο από τη σειρά μας Road to Master Prestige. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Δεν έχει double XP πλέον, έχει τελειώσει. Άρα θα παίξουμε ό,τι μας βγάλει Uplink Team Deathmatch. Domination. Ok. Πάμε να δούμε. You got currency? Πιστεύω ότι θα είναι πολύ ένα ωραίο. Πολύ ένα ωραίο, καλά εντάξει κουκουρούκ. Πιστεύω ότι θα είναι ένα ωραίο ματσάκι. Είναι Domination, είναι Skyjacket, είναι τα καινούργια τα map. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πάμε κούντα, δεν ξέρω αλλά είναι πολύ overpower αυτό το πλάκι τώρα τελευταία. Ωραία, ξεκινήσαμε αλλά εντάξει, δεν πειράζει, πάμε δυναμικά. Κάποιος τον έβαγε πολύ κομπλέ. Wow, αυτό ήταν καλό, πετυχημένο. Δεν το πήρα χαμπάρι καν. Να τους. Done. Battery drained. Καλά τα πάμε. Σιγά μην τον έτρωγα από εκεί για κανένα λόγο, παιδιά. Απλά το δοκίμασα έτσι για πλάκα. Enemy down. In the turn, sensors are capture your objective. Hostiles are hacking your UAV. Θα έρθει, έρχεται να τους. Τον έβαγε. Hostiles are hacking your UAV. UAV priority request received. Rerouting. Δεν πέθανε ρε παιδιά το ψέμα. Δεν έχω σφαίρες. Τώρα ό,τι γίνει έγινε παιδιά. Εντάξει, δεν είχα σφαίρες, ήταν, δεν πειράζει. Πάμε δυναμικά. Ω, fail. Πάμε. Άντε ρε από εδώ. Δεν έχω βάλει μαλακία, δεν έχω βάλει tactical mask. Ω, δεν τον είδα. Το ψέμα. Fail. Ναι καλά, λες και δεν σε είδα. Μπρίκια κολλάμε εδώ πιστεύεις. Όπα, αυτό το κούντα έχει γίνει. Εν τω μεταξύ όταν πρωτοέπαιξα το παιχνίδι και προσπαθούσα να κάνω το κούντα Diamond, δεν μπορούσα να το κάνω για κανένα μπουσκι λόγο. Μπορούσα να πετύχω τίποτα. Και τώρα έχει γίνει λίγο overpower. Ο λόγος δεν ξέρω καν γιατί είναι τόσο overpower. Δεν πειράζει. Ωραίο πλάκι. Είναι το MP5 από τα προηγούμενα τα Call of Duty.
Έλα με αυτή τη μαλάκια συνέχεια από πίσω μου. Be advised, hostile UAV incoming. Smoked him. Be advised, hostile care Ξέρω γιατί, αλλά package δεν μπορούμε να overhead. πάρουμε την B. Take what you can from this. Τρέχουμε τώρα, τα κάναμε όλα fail εδώ. Securing Charlie. That's a kill. Hostile counter UAV above. Δεν μπορεί. Down. Δεν μπορεί, κάποιος θα ερχόταν, ήμουν σίγουρος γι' αυτό. Το χάσαμε λόγω του ότι δεν μπορούμε να πάρουμε μία B. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνει. Δεν μπορείτε να πάρουν μία B, είναι άθλοι. It's okay, πάμε για το δεύτερο round. Καλά το έχουμε πάει σε αυτό το ματσάκι. Fire break neutralized. Half time. Half time, let's go. Κάντε και ένα like στο βιντεάκι και ένα subscribe στο YouTube άμα θέλετε να δείτε και τα επόμενα βιντεάκια που θα βγάλω. Locked down. Enemy has A. Κανείς. Hardpoint sentry deployed. Τι We're fail. trashed. Είμαι νουμπάς. Δεν πειράζει. UAV counter Ω, με γάζωσε από μακριά το παλικάρι. Αλλά γιατί αλλάξαν έτσι τα spawn. Μαλακία πέφτει και τώρα. Securing Bravo. B locked down. Τρέχουμε τώρα γιατί. Είμαι φλαμμένο ρε, την έριξα πάνω μου. Εντάξει, μαλακίζομαι με τον Κούντα, δηλαδή περίμενα να τον εφάω από εκεί. Μεγάλη ιδέα έχω για τον εαυτό μου. Μεγάλη ιδέα έχω για τον εαυτό μου. Friendly UAV inbound. Nomad. KIA. Shut out. Boomer down. Όχι που δεν θα αρχώσουν. Nomad down. Ω, ωραίος. Μας σοτγκάνιας. Δεν έχω χρησιμοποιήσει καθόλου τα gravity spikes γιατί πολύ απλά δεν έχω έρθει κοντά τους έτσι να φάω 2-3 άτομα και να χαρούμε. Care package inbound. Ρίπες. UAV inbound. Στόπα. Περίμενα από πριν αυτή. Είναι ωραία. Battery drained. Ωραίος. Μ' άρεσες. Boomer down. Losing Bravo. Losing Charlie. Μόνο εγώ τα κάνω αυτά. Άλλο ήθελα να κάνω, άλλο έκανα, δεν πειράζει. Enemy has Charlie. Ναι, αλλά αυτοί για να πήρανε το Charlie πρέπει να είναι εδώ. Αλλιώς πώς το πήρατε. Securing B. Μα δεν είστε εδώ, δεν μπορείτε να πάρετε το Charlie. Charlie secure. Charlie secure, let's go.
Άσε ρε. Άσε ρε. Losing B. Lost Bravo. Ψεύτη, ψεύτη. Friendly hardened zip deployed. Θα την έφερνε άσχημα αυτή. Μαλακιά έπρεπε να χρησιμοποιήσω τα gravity. Like Securing Alpha. this. Απίστευτο. A secure. Hostile care package overhead. Hostile UAV spotted. Κάποιος είναι μέσα. Άντε γεια, κοιμήσου. Securing B. Κοιμήσου. Hellstorm inbound. Κοιμήσου. Down. Securing B. Friendly UAV inbound. Καραμπίνα. Ωραία πράγμα. Hellstorm inbound. Παραλίγο. Not one yet. Keep it tight. Ναι. Πάει ο ένας. Securing B. Είμαι χαζός, ενώ δεν τον έφαγα, πήγα να γεμίσω. Βόμπο, με τρόμαξε ο τύπος. Securing Bravo. Το χάσαμε, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, ένα subscribe και ένα like θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Αν θέλετε κάντε και ένα comment για να γίνω ακόμα καλύτερος. Πιστεύω ότι ήταν ένα πολύ ωραίο game. Καλή συνέχεια.